παράδρομος της Εθνικής στις Αφήνες είναι ένα παράδειγμα επαρχιακού δρόμου με μεγάλη επικινδυνότητα. Η ευθεία αυτή του περίπου 1 χιλιόμετρου είναι από τα λίγα σημεία που μπορεί να προσπεράσεις με ασφάλεια. Η κατηφορική αυτή ευθεία καταλήγει σε μια δεξιά στροφή με γυαλισμένο οδόστρωμα που μοιάζει με παρκέ και στην οποία γίνονται πολλά ατυχήματα, ειδικά τις ημέρες που βρέχει. Πριν ακριβώς από τη στροφή βρίσκουμε μικρά σαμάρια και κατεστραμμένο οδόστρωμα που δεν βοηθούν ούτε στη σωστή τοποθέτηση των αυτοκινήτων πριν από τη στροφή, ούτε στη δυναμική συμπεριφορά τους. Τα αυτοκίνητα συνήθως γλιστρούν εκτός πορείας και αν καταφέρουν να αποφύγουν τον άτυχο που έρχεται από απέναντι, είτε καταλήγουν στην μπαριέρα, είτε υπερδιορθώνουν λόγω πανικού και καταλήγουν μερικά μέτρα πιο κάτω στο δεξί αριστερό χαντάκι. Τα αυτοκίνητα γενικώς κινούνται γρήγορα στο κομμάτι αυτό και μερικές φορές δεν εκτιμούν σωστά την ολισθηρότητα του δρόμου. Επίσης, για να προσπεράσουν, συνήθως κινούνται με 100-120 χιλιόμετρα την ώρα και πρέπει οπωσδήποτε να επιβραδύνουν πριν την επικίνδυνη στροφή. Είναι πολύ κοινές οι προσπεράσεις σε κομβόι, με τον τελευταίο να μην είναι κάλυπτος, όπως πολύ κοινές είναι και οι τραβηγμένες προσπεράσεις χωρίς ορατότητα που μας οδηγούν με πολλά χιλιόμετρα στην είσοδο της στροφής. Παρατηρήστε πως το κόκκινο φορτωμένο Λάντα, που δεν κινείται με τη ροή του δρόμου, παρακάμπτεται από τους υπόλοιπους οδηγούς με συνοπτικές διαδικασίες. Ο οδηγός του Nissan Micra που ακολουθεί στην προσπέραση τους υπόλοιπους οδηγούς εκτίθεται στο αντίθετο ρεύμα χωρίς να έχει την απαραίτητη ορατότητα και παίζει με την τύχη του και με τη ζωή των υπολείπων. Η πίεση από τους άλλους οδηγούς, η δυσκολία του να βάλουμε λίγο νερό στο κρασί μας και να αφήσουμε τον άλλο να περάσει, ο ενθουσιασμός και η υπερεκτίμηση των ικανοτήτων μας οδηγούν σε λάθος επιλογές. Το οδόστρωμα είναι ακόμα πιο επικίνδυνο για οδηγούς μηχανών που μία έξοδος καταλήγει σε σοβαρό ατύχημα ή θάνατο. Ο δρόμος πρέπει να σημανθεί με σωστά σήματα ταχύτητας και δείκτες κατεύθυνσης στροφής και τουλάχιστον να αλλάχθεί το οδόστρωμα με ρυθμό αλλαγής κάθε 2-3 χρόνια. Με μια καλύτερη μελέτη μπορεί να αμβληθεί λίγο η στροφή και να έχει καλύτερη κλίση και ορατότητα. 100 μέτρα πιο κάτω, η επόμενη αριστερή κατηφορική στροφή έχει ακόμα χειρότερο οδόστρωμα και μπάρες που έχουν καταστραφεί από τα πολλαπλά ατυχήματα. Ακριβώς πιο κάτω βρίσκεται η πλαγιά και δεν υπάρχει τίποτα πλέον ανάμεσα στο αυτοκίνητο και το γκρεμό. Τις ημέρες βροχής, ο δρόμος γίνεται παγοδρόμιο και τα ΙΧ αλλά και τα μεγαλύτερα φορτηγά έχουν σοβαρό πρόβλημα. Εδώ βλέπετε ένα ατύχημα με ένα σειρώμενο φορτηγό που έχασε τον έλεγχο και τελαπάρισε. Το αυτοκίνητο που ανέβαινε γλίτωσε πραγματικά για 20 πόντους όταν η οδηγός το αντέδρασε σωστά και το έλεξε στο δεξί χαντάκι για να αποφύγει το μάλλον θανατηφόρο τρακάρισμα. Τον είδα ερχόταν θα δείτε και που έχει σταματήσει, η ροδιά του φαίνεται και έφυγε μετά. Δεν μ' ακούγεται για ένα χιλιοστό, δεν ξέρω πώς δεν μ' ακούγεται. Και το βγάλατε εκτός για να... Βλέπεις που πέρασε, το βλέπεις? Ναι. Και κοίταξε πως πήγε. Η στροφή χρειάζεται και πάλι καλύτερο οδόστρωμα, σωστή σήμανση και λίγο καλύτερη χάραξη. Οι μπαριέρες πρέπει να είναι διπλές σε ύψος και να μπορούν να κρατήσουν και γιοταχή και μεγαλύτερα οχήματα. Επίσης, σημαντικό είναι να αποσυμφορηθεί ο δρόμος αυτός κάνοντας λιγότερο ελκυστική την παράκαμψη των διοδίων των Αθηνών, τοποθετώντας διόδια στην έξοδο της Μαλακάσας. Σε όσους φίλους οδηγούς κινούνται εκτός Αθηνών, σας συμβουλεύουμε να ακολουθείτε την εθνική οδό και όχι αυτόν τον πολύ κακό δρόμο, πληρώνοντας τα διόδια και την ασφάλειά σας. Στην επιστροφή, ακόμα και αν είστε κάτοικος της περιοχής, είναι καλύτερο να ακολουθείτε την εθνική οδό κάνοντας 3-4 χιλιόμετρα παραπάνω και να αποφύγετε το δρόμο αυτό. Εξάλλου δεν πληρώνετε διόδια. Να θυμάστε ότι βρίσκεστε στο αντίθετο ρεύμα από δεκάδες αυτοκίνητα και φορτηγά που κάνουν σοβαρά λάθη όχι μόνο στις δύο αυτές στροφές αλλά σε όλο το μήκος του παράδρομου.